Δραστηριότητα δυστυχώς στα διαλύματα που βγαίνουν τα παιδιά, ειδικά το 11 με το 1 είναι δύσκολο. Αυτά φυσικά δεν θα φανούν τώρα, θα φανούν 45 με 55 σαν μεταστατική. Η περιόδια ακτινοβολία δρά στον άνθρωπο αθροιστικά, έτσι όταν ένα παιδί εκτεθεί για μεγάλα χρονικά διαστήματα στον ήλιο, ο κίνδυνος να αναπτύξει καρκίνο του δέρματος αργότερα στη ζωή του μπορεί να αυξηθεί σημαντικά. Η άξη, άμα μας ζητήσει κάποιος μέχρι σήμερα πώς είναι, σας το είπα, δίνεται κατά τη δερματολογία, είναι 1900%. Δίκοπο μαχαίριο ήλιος, δηλαδή, αν μας ρωτήσει κάποιος της Αχινίδη ποιο είναι αυτό το εύρος ασφάλειας, τι θα πρέπει να κάνουμε. Καλά όσο είναι ο ήλιος, έχει και ευεργετικές ιδιότητες, όμως μας έχει ζανίσει μετάλλα. Το μόνο που μπορούμε να πούμε, να προσέξουν αυτοί που έχουν προβλήματα με το δέρμα, να περιορίσουν λίγο το χρόνο τους, να βγουν δηλαδή σε ώρες που είναι να μην καίει και φυσικά πάντα υπό την προστασία αντιλιακού χαμηλού δίκτυου. Αυτό είναι ένα πολύ σπουδαίο, κυρίες και κύριοι. Μέχρι σήμερα μελάνων εξαιτίας της περιόδου προβολία είναι πολύ πρόσφατο αυτό, πολύ καινούργιο. Και με τράβηξε το ενδιαφέρον γιατί κάνουμε μια επαλήθευση όλων αυτών που έχουμε πει για τον καρκίνο του δέρματος. Είχε παρατηρηθεί, λέει, μόνο σε επιστημονικά εργαστήρια υπό ελεγχόμενες συνθήκες με στόχο να μελετηθεί η πρόοδος του καρκίνου του δέρματος στους ανθρώπους. Βρέθηκε μελάνομα ακόμη, λέει, και σε ψάρια. Η κλινική εικόνα του μελανόματος των ψαριών, σχεδόν όμοια με τον καρκίνο του δέρματος στους ανθρώπους, αυτό το μελάνομα εντοπίστηκε